Η δικιά μου πρέπει να τα έχει παίξει τώρα. Δεν τον φοβάται. Όχι. Ούτε για πλάκα δεν τον φοβάται. Γιατί στα σκυλιά παίζει μεγάλο ρόλο, παίζει όγκος. Και ακόμα και με σένα με το αφεντικό του. Σήκω μωρί. Τζινά, τι σου κάνει η κοπέλα μου. Σήκω πάνω. Αλλά όχι θα κλάψουνε μετά θα μπορούν να κουνηθούν. Τι σου κάνει η κοπέλα μου. Να κακός. Για κοπέλα μου, τι σου κάνει. Σήκω πάνω. Παίξε. Να το μαλάκα, να το μαλάκα. Τι κάνεις εκεί. Μαλάκα, μαλάκα. Κομιάρι. Μα τα θέλει και η δικιά μου, παραδείγματα. Α, του την έπαιξε μόνη της, εντάξει. Βλέπεις, δεν τον εδάγκωνει, απλώς τον τραβάει, βλέπεις. Ρε μαλάκα, τι κάνεις ρε μαλάκα. 69 πες. Αφού δεν με αφήνει κανονικά. Για τις φαλιάρες που έχει φάει κακομοίρα. Έλα ρε. Πού να έρθεις μαλάκα, Έλα χωρίς, έλα. Τζινά, έλα εδώ.